Σας παρουσιάζουμε το νέο ανιχνευτή της Quest V60. Δουλεύει ταυτόχρονα με πολλές συχνότητες. Έχει ασύρματα ακουστικά wire-free vibe της Quest στο βασικό του εξοπλισμό. Μπορεί να κάνει κατάδυση στα 5 μέτρα στη θάλασσα ή στο γλυκό νερό. Η τηλεσκοπική ράβδος του είναι στρογγυλή 4 τεμαχίων και μπορεί να μαζέψει από το 1,30 μέχρι και τα 49 εκατοστά. Όταν θα φτάσει στο τελείωμα, κάνει επίπεδη αναδίπλωση. Έτσι ο ανιχνευτής μπορεί να μεταφέρεται πολύ πιο εύκολα. Και το σημαντικότερο, αυτό το μηχάνημα καλύπτεται από 5ετή εγγύηση της ελληνικής αντιπροσωπείας ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης. Τέσσερα προγράμματα στη μνήμη του ανιχνευτή καλύπτουν όλες τις χρήσεις. Επιλέξτε Park για έρευνα πολύ μικρών αντικειμένων, ακόμα και μέσα σε σκουπιδάκια. Field για έρευνα σε πιο καθαρές περιοχές, για μεγαλύτερο βάθος. Beach για χρήση στην παραλία, το αλατόνερο, για κατάδυση έως 5 μέτρα μέσα στη θάλασσα χωρίς να έχουμε παράσιτα, με δόνηση στη χειρολαβή. Επιλέξτε Gold για να ερευνήσετε πολύ μικρούς στόχους, λεπτά μικρά κοσμήματα ή ψήγματα χρυσού. Και οι έμπειροι χειριστές μπορούν να αποθηκεύσουν 9 προγράμματα με τις δικές τους ρυθμίσεις μέσα στη μνήμη του ανιχνευτή. Αν κάνετε στοχευμένη έρευνα, μπορείτε να επιλέξετε οποιαδήποτε συχνότητα μεμονωμένα από τα 5 έως τα 40 kHz. Τις χαμηλές συχνότητες τις επιλέγουμε για έρευνα μεγάλων αντικειμένων σε βάθος, ενώ τις υψηλότερες για πολύ μικρούς επιφανειακούς στόχους όπως λεπτά κοσμήματα και ψήγματα χρυσού. Διαφορετικά, εάν κάνετε γενική έρευνα, επιλέξτε το HyperQ. Ερευνήστε δηλαδή ταυτόχρονα με όλες τις συχνότητες από 7 έως 80 kHz. Έτσι, επωφελείστε καλύτερο βάθος και καλύτερη αναγνώριση στην οθόνη του ανιχνευτή, ασχέτως το είδος και το μέγεθος του μετάλλου. Για να ξεκινήσουμε το μηχάνημα, κάνουμε την αυτόματη ρύθμιση εδάφους, ούτως ώστε να μην έχουμε ψεύτικα σήματα και να έχει καλό βάθος το μηχάνημα ακόμα και σε δύσκολο έδαφος, που έχει πολύ μετάλλευμα. Για τη ρύθμιση εδάφους, κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της επικέντρωσης και ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο επάνω στο έδαφος ή σε ένα δύσκολο κεραμικό που έχουμε εδώ, για να δείξουμε ότι το μηχάνημα μπορεί να το απορρίψει. Το μηχάνημα διαβάζει τον αριθμό εδάφους και είναι ήσυχο. Επάνω στην έρευνα μπορούμε να κάνουμε ρύθμιση εδάφους οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε. Αν νιώθουμε ότι έχει αλλάξει το μετάλλευμα στο έδαφος, αν για παράδειγμα δουλεύουμε από ασπρόχωμα σε κοκκινόχωμα, από χώμα σε πέτρες, τότε ξανακάνουμε ρύθμιση εδάφους για να είμαστε σίγουροι ότι ο ανιχνευτής δεν βγάζει παράσιτα και ότι δουλεύει με το μεγαλύτερο δυνατό βάθος μέσα στο έδαφος. Ξεκινάμε την έρευνα διατηρώντας το δίσκο σε μόνιμη κίνηση αριστερά-δεξιά. Προχωράμε σε κάθε βήμα προσέχοντας να μην αφήσουμε κενό από το οποίο δεν σκούπισε ο δίσκος. Όταν χτυπήσει θα πρέπει να κάνουμε οριζόντιες, κάθετες και χιαστείς αρρώσεις. Ελέγχουμε αν ο ήχος είναι σταθερός, επαναλαμβανόμενος από όλες τις κατευθύνσεις. Αν όχι, το προσπερνάμε. Αν ναι, θα πρέπει να κάτσουμε, να ελέγξουμε τους αριθμούς αναγνώρισης στην οθόνη, κάνοντας πάλι οριζόντιες, κάθετες και χιαστείς αρρώσεις. Το σίδερο έχει ένα μπάσο τόνο στον ήχο και χαμηλό αριθμό αναγνώρισης. Το αλουμινόχαρτο επίσης χαμηλό αριθμό και μπάσο τόνο στον ήχο. Μικρά κοσμήματα όπως ένα δαχτυλίδι, υψηλότερος τόνος. Ένα μικρό νόμισμα, ένα μεγαλύτερο νόμισμα. Ο ανιχνευτής έχει πολύ γρήγορη ανάλυση σήματος σε στόχους που βρίσκεται ο ένας δίπλα στον άλλον. Ο τσίγκος και ο λευκοσίδηρος έχουν αστάθεια στον αριθμό αναγνώρισης όταν κάνουμε οριζόντιες, κάθετες και χιαστείς αρρώσεις.
Για να κάνουμε απόρριψη του μπάσου τόνου του σιδήρου θα πρέπει να φύγουμε από τη λειτουργία για όλα τα μέταλλα, να διώξουμε δηλαδή αυτό το εικονίδι από την οθόνη. Κρατάμε παρατεταμένα εδώ. Πλέον ο μπάσος τόνος του σιδήρου έχει απορριφθεί. Για να διώξουμε το αλουμινόχαρτο, μπαίνουμε στο μενού επιλογών, πηγαίνουμε στο μενού για τους ήχους και προχωράμε στο υπομενού όπου έχει την ένταση για τον κάθε τόνο ήχου. Πηγαίνουμε στον τόνο ήχου που μας ενδιαφέρει να σιωπήσουμε. Στην περίπτωσή μας για το αλουμινόχαρτο είναι ο δεύτερος τόνος. Όσο τον κατεβάζουμε χαμηλότερα, τόσο και χάνεται ο ήχος, κάνουμε απόρριψη για το συγκεκριμένο μεταλλικό αντικείμενο. Πλέον έχουμε διώξει το αλουμινόχαρτο και το σίδερο. Ο ανιχνευτής όμως εντοπίζει δαχτυλίδι, νόμισμα και μεγαλύτερα νομίσματα ή μεγαλύτερα μεγέθη στόχων. Αν αποφασίσουμε ότι θέλουμε να τον σκάψουμε, μετακινούμε το δίσκο λίγο πιο δίπλα από το στόχο, δηλαδή σε ένα σημείο που δεν χτυπάει, υψώνουμε το δίσκο γύρω στους 10 πόντους από το έδαφος και κάνουμε ένα στιγμαίο πάτημα στο πλήκτρο της επικέντρωσης. Πλέον δεν χρειάζεται κίνηση στο δίσκο για να χτυπάει το μέταλλο. Κάνουμε αργές σταυρωτές κινήσεις. Το κέντρο του στόχου είναι ο πιο υψηλός τόνος και όταν η οθόνη μας δείχνει 0. Ένα μικρό αντικείμενο έχει μικρή επιφάνεια. Ένα μεγάλο αντικείμενο αντίθετα έχει μεγάλη επιφάνεια όταν ο δίσκος περνάει από πάνω του. Ο αριθμός αναγνώρισης στόχου είναι μεγάλος και βρίσκεται στο κέντρο της οθόνης. Επάνω του η κλίμακα αριθμών στόχου από 0 έως 99. Χωρίζεται σε κατηγορίες ανάλογα τους τόνους ήχου που επιλέξατε και το πλήθος τους. Βλέπετε άμεσα σε ποια κατηγορία στόχων θα ακούγεται και ο αντίστοιχος τόνος ήχου. Η ώρα στην κορυφή της οθόνης. Επίσης εικονίδι έντασης ήχου, ασύρματων ακουστικών, φωτισμού οθόνης, μπαταρίας και άλλα. Η μπάρα έντασης σήματος, όσο ψηλότερα δείχνει, τόσο πιο ξεκάθαρο το σήμα, είτε από μεγάλο ή επιφανειακό αντικείμενο. Η συχνότητα λειτουργίας και το πρόγραμμα έρευνας. Αυτός είναι ο τριπλός δείκτης. Οι κυκλικές μπάρες δείχνουν την ενεργή ή απαιτούμενη ακύρωση ηλεκτρομαγνητικών παρασίτων. Αριστερά ο μετρητής αλατιού όταν ερευνάμε σε αλατόνερο. Δεξιά ο μετρητής μεταλλεύματος σε δύσκολα εδάφη. Η ευαισθησία αριθμίζεται από 0 έως 99. Στη λευκή περιοχή μπορεί να γίνει θορυβώδης ο ανιχνευτής, ανάλογα το περιβάλλον έρευνας. Συνιστάται να ρυθμίζεται στην αρχή της λευκής περιοχής. Χαμηλά η οθόνη παρουσιάζει επιλογές ρυθμίσεων όπως ισχύς σήματος εκπομπής, ταχύτητα ανάκτησης, ήχος σιδήρου και κατάσταση γυροσκοπίου. Κάτω από τον αριθμό στόχου, η μπάρα που δείχνει τα σιδηρούχα στα αριστερά και ευγενή μέταλλα στα δεξιά. Το πλήκτρο έναρξης είναι το επάνω στα πλάγια της κονσόλας. Κρατήστε το για ενεργοποίηση ή τερματισμό. Το κάτω πλήκτρο ρυθμίζει το φωτισμό οθόνης με σύντομα πατήματα. Κρατώντας το, ενεργοποιείται και σβήνει ο φακός. Τα πλήκτρα έντασης ήχου είναι στην άλλη πλευρά. Το επάνω την αυξάνει και το κάτω τη μειώνει. Αν πάτε στο αθόρυβο, επιλέγετε μεταξύ δύο επιπέδων δόνησης. Τα βέλη ρυθμίζουν την ευαισθησία. Πιέστε εδώ μία φορά για τη λειτουργία επικέντρωσης στόχου. Όσο χαμηλότερος ο αριθμός, τόσο πιο επιφανειακό το αντικείμενο.
Πιέστε πάλι για να βγει η επικέντρωση. Κρατήστε το πλήκτρο πατημένο για απόρριψη εδάφους, ανεβοκατεβάζοντας το δίσκο έως ότου απορρίψει το μετάλλευμα της περιοχής. Πατώντας εδώ, εισερχόμαστε στις ρυθμίσεις. Αλλαγή προγράμματος με το επάνω τετράγωνο πλήκτρο. Park, Field, Beach, Gold, Cash για μεγάλα αντικείμενα σε βάθος και τα προγράμματα του χειριστή. Κρατήστε το πατημένο για έρευνα σε όλα τα μέταλλα. Αυτό το εικονίδιο εμφανίζεται. Τώρα το V80 θα ανιχνεύει και το σίδερο. Με το κάτω πλήκτρο επιλέγετε μία μονή συχνότητα 5, 10, 15, 20, 40, 60 kHz ή τη νέα τεχνολογία HyperQ εκπομπής πολλών συχνοτήτων 7 έως 80 kHz ταυτόχρονα. Κρατώντας το, απορρίπτει ηλεκτρομαγνητικούς θορύβους από κεραίες και πυλώνες. Αυτό συνιστάται πριν ερευνήσετε μία νέα περιοχή. Πλοηγηθείτε στο μενού με τα τετράγωνα πλήκτρα και τα πλήκτρα βέλη. Τα βέλη για πλοήγηση πάνω κάτω και το επάνω τετράγωνο πλήκτρο για είσοδο σε υπομενού και επικύρωση επιλογών. Το κάτω τετράγωνο πλήκτρο για επιστροφή πίσω. Εισέρχομαι στο μενού Detect. Πατήστε πάλι το πλήκτρο για την πρώτη επιλογή. Είναι ο διαχωρισμός. Με τα πλήκτρα βέλη επιλέγετε αριθμούς στόχων. Με το πάνω πλήκτρο δέχεστε ή απορρίπτετε καθένα από τους 99 αριθμούς. Επιστροφή με το κάτω πλήκτρο. Η δεύτερη επιλογή είναι η ισχύ σήματος εκπομπής. Αν μπω, πάλι πατώντας το επάνω πλήκτρο, μπορώ να αυξήσω το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο του V80, ώστε ευγενή και μεγάλα αντικείμενα να ανιχνεύονται βαθύτερα. Κάτω πλήκτρο για επιστροφή. Ταχύτητα ανάκτησης. Όσο υψηλότερα ρυθμιστεί, τόσο πιο γρήγορα ανταποκρίνεται σε στόχους. Έτσι, τους βρίσκει ακόμα και δίπλα σε άχρηστα αντικείμενα. Αν χαμηλωθεί, κερδίζουν με λίγο βάθος. Μετά είναι τα προγράμματα του χειριστή. Εδώ μπορείτε να τα αποθηκεύσετε, ονοματίσετε ή καρφιτσώσετε. Αφού γράψετε το όνομα, επικυρώστε κρατώντας το επάνω πλήκτρο. Επιστροφή με διπλό πάτημα στο κάτω πλήκτρο. Μενού Sound. Επιλέξτε πλήθος τόνων διαχωρισμού μετάλλων 2, 3, 5 ή 99 τόνους. Στην επόμενη επιλογή ορίζεται σε ποιο αριθμό στόχου ξεκινά ο κάθε τόνος. Παράδειγμα, ορίζω τον πρώτο τόνο που αναλογεί στο σίδερο να φτάνει έως το 27. Ο δεύτερος θα ακούγεται από το 28 και ούτω καθεξής. Μετά μπορείτε να αλλάξετε τη χρειά του ήχου στον κάθε τόνο. Αν είναι ψηλά και ενοχλεί, μειώστε τη για την οποιοδήποτε κατηγορία. Κατόπιν ρυθμίζετε ένταση ήχου στον κάθε τόνο. Μπορείτε να τους σιωπήσετε και εντελώς. Μενού Ground. Πρώτα είναι ο σιγαστήρας σιδήρου. Το V80 αναγνωρίζει το σίδερο με αριθμό και κλίμακα στην οθόνη του. Αυτή η ρύθμιση ελέγχει πόσο ευαίσθητη είναι η αναγνώριση σιδήρου. Σε υψηλή θέση μπορεί να ανακοινωθεί σαν σίδερο ένα απροσδιόριστο αντικείμενο.
Επόμενη ρύθμιση είναι ο ψήθυρος. Παίζει ένα συνεχή τόνο που διακόπτεται από το σήμα του μετάλλου. Ρυθμίστε την έντασή του ή επιλέξτε 0 για να μην ακούγεται. Ο αισθητήρας γυροσκοπίου αναγνωρίζει τη θέση και κίνηση του ανιχνευτή. Αν ενεργοποιηθεί το Auto Power Save, ο ανιχνευτής εξοικονομεί μπαταρία όταν σταματήσει να κινείται. Και εμφανίζει αυτό το εικονίδιο. Κινήστε τον πάλι και ξεκινά να ανιχνεύει χωρίς καθυστέρηση. Με το Pump 2GB ξεκινά αυτόματα χωρίς να πατηθεί πλήκτρο η απόρριψη εδάφους όταν ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο. Με το Auto ID Stability σταθεροποιείται αυτόματα ο αριθμός αναγνώρισης στόχου ασχέτως αλλαγών στην κλίση του δίσκου και ταχύτητα σάρωσης. Χειροκίνητη απόρριψη εδάφους. Ρυθμίστε τη χωρίς ανεβοκατέβασμα δίσκου στον αριθμό που λειτουργεί πιο ήσυχα. Επιστροφή με το κάτω πλήκτρο στο μενού γενικών ρυθμίσεων Set. Στις επιλογές ενδείξεων, ρυθμίσετε το φωτισμό οθόνης Backlight. Αν ρυθμιστεί χαμηλά το refresh rate, εξοικονομείται μπαταρία, αλλά αντιδρά ο ανιχνευτής αργά στα πλήκτρα. Στο clock, ρυθμίσετε την ώρα που παρουσιάζεται στην οθόνη. Επιλογές ασύρματων ακουστικών wireless headphone για διαγραφή, σύνδεση ή έβρεσή τους. Reset για επαναφορά ανιχνευτή στις εργοστασιακές ρυθμίσεις. Και πληροφόρηση για την εγκατεστημένη έκδοση λογισμικού. Για να κάνουμε αναβάθμιση στο Quest V80, πρώτα απ' όλα η κονσόλα θα πρέπει να είναι συνδεδεμένη με το ποινίο. Χρειαζόμαστε και το καλώδιο USB τύπου C, το οποίο συνοδεύει τον ανιχνευτή μέσα στη συσκευασία του. Για να βάλουμε την κονσόλα σε πρόγραμμα αναβάθμισης, θα πρέπει να κρατήσουμε ταυτόχρονα το πλήκτρο επικέντρωσης και το πλήκτρο μενού, ενώ ενεργοποιούμε τον ανιχνευτή. Κρατάω σταθερά αυτά τα δύο πλήκτρα και όταν θα δω το λογότυπο Quest, αφήνω και τα δύο πλήκτρα. Ο ανιχνευτής τώρα περιμένει τη νέα του αναβάθμιση. Στο πίσω μέρος υπάρχει η θύρα της αναβάθμισης, στην οποία θα πρέπει να συνδέσουμε το καλώδιο USB. Την υπόλοιπη εργασία θα την κάνουμε από τον υπολογιστή. Επισκεπτόμαστε τη σελίδα questmetaldetectors.com. Στην επιλογή Support θα βρούμε το Download. Πηγαίνουμε στο V-Series Updater and Firmwares για τη σειρά V, το V80 και το V60 δηλαδή. Εδώ είναι το πρόγραμμα της αναβάθμισης, το οποίο είναι το Updater 3.0XZ ή μια οποιαδήποτε νεότερη έκδοση αν είναι διαθέσιμη. Πατάμε εδώ και πατάμε για λήψη. Κατόπιν θα κατεβάσουμε και το firmware, τη νέα αναβάθμιση, η οποία για την περίπτωσή μας είναι η έκδοση 3.3.1. Πατάμε εδώ και κατεβάζουμε και αυτό το αρχείο. Στις λήψεις του υπολογιστή θα βρούμε και τα δύο. Το πρόγραμμα της αναβάθμισης είναι το Updater 3.0 και η αναβάθμιση την οποία θα φορτώσουμε, το 3.3.1 ή οποιαδήποτε νεότερη, είναι αυτή εδώ. Αλλά θα πρέπει να την κάνουμε από συμπίεση. Έτσι και κάνω. Και είμαστε έτοιμοι. Κατόπιν ανοίγουμε το πρόγραμμα της αναβάθμισης, το Updater. Θα πρέπει να συνδέσουμε τον ανιχνευτή
με το καλώδιο USB στον υπολογιστή μας. Βλέπουμε ότι ο υπολογιστής αναγνωρίζει και εγκαθιστά τον ανιχνευτή. Εδώ θα κάνουμε την επιλογή για τη θύρα την οποία βλέπουμε ότι είναι ενεργή. Πατάμε Connect. Εδώ θα πατήσουμε για να φορτώσουμε το πρόγραμμα της αναβάθμισης, το 3,3,1 ή οποιοδήποτε νεότερο. Και εδώ θα πατήσουμε για να στείλει το πρόγραμμα της αναβάθμισης στον ανιχνευτή. Αυτό είναι όλο. Δεν αποσυνδέουμε τον ανιχνευτή. Όταν μας βγάλει το μήνυμα ότι όλα είναι εντάξει, μπορούμε πλέον να τον αποσυνδέσουμε. Και ξεκινάει και μόνος του.